Διεθνούς Συνδέσμου Ελλήνων, International Hellenic Association, στα νησιά Ψέριμος, Γάβδος και Καστελόριζος, στα ακριτικά νησιά αυτά του Αιγαίου Πελάγους, τα οποία χρήζουν και χρειάζονται τη στήριξή μας. Θα ήθελα να πάμε να συνδεθούμε με τον κύριο Ευάγγελο Ρήγο, ο οποίος είναι ο επίτιμος πρόεδρος, αλλά και την κυρία Νίνα Γκατζούλη, η οποία είναι και αυτή στην σύνδεσή μας μαζί, η οποία είναι η νέα πρόεδρος του ΙΧΑ, του International Hellenic Association. Καλησπέρα και στους δυο σας από την Ελλάδα, από όπου βρίσκεστε. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Ρήγο, καλησπέρα κυρία Γκατζούλη. Χαίρομαι που σας έχουμε σήμερα στην εκπομπή μας. Συγχαρητήρια κυρία Γκατζούλη για την εκλογή σας ως νέα Προέδρου. Ήσασταν στην Παμακεδονική Πρόεδρος. Έχετε περάσει αρκετά χρόνια σε ελληνικά σωματεία της Ομογένειας. Πλέον τώρα η νέα σας ιδιότητα είναι Πρόεδρος του International Hellenic Association, παραλαμβάνοντας τη σκητάλη από τον κύριο Ευάγγελο Ρήγο. Λοιπόν, συγχαρητήρια και καλή θητεία να ευχηθούμε και εμείς με τη σειρά μας. Ευχαριστώ πολύ κυρία Αργυροπούλου. Χαίρομαι που μιλούμε μαζί και τους χαιρετισμούς μας από εδώ από την Ελλάδα, γιατί ακόμα είμαι στην Ελλάδα. Θα ήθελα λοιπόν να συνεχίσουμε την εκπομπή μας. Έχουμε ένα πρόβλημα με το live βίντεο. Μισό λεπτάκι να επανακάμψω τη σύνδεσή μας και στο ίντερνετ. Λοιπόν, θα ήθελα να μας πείτε δύο λόγια. Καταρχήν, κύριε Ρήγο, θα ήθελα να μας πείτε δύο λόγια σχετικά με το τι έγινε το καλοκαίρι στα νησιά μας. Λοιπόν, το 2022 διαβάσαμε ότι στον τύπο από την Τουρκία ότι η Ψέριμος είναι υποκατοχή της Ελλάδος και ότι η Ψέριμος είναι στα χωρικά ύδατα της Τουρκίας και αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι. Πήραμε το αεροπλάνο, πήγαμε στην Ψέριμο και αυτό που είδαμε ήταν ένα σχολείο κλειστό από το 2009, πριν από 15 χρόνια, και ένα παιδάκι 4 χρονών, τον Πανορμίτη. Ο πατέρας του Πανορμίτη έχει 500 πρόβατα. Οπότε θα βρισκόταν ο άνθρωπος σε μεγάλο πρόβλημα πώς θα πάει το παιδί του στο σχολείο. Έτσι αποφασίσαμε να ανακαινήσουμε το σχολείο για ένα μαθητή. Μάλιστα. Το κάναμε μέσα σε ένα χρόνο με ένα κόστος 140-150.000 ευρώ. Μάλιστα. Και ξεκίνησε το σχολείο με ένα μαθητή. Μέσα σε 2 χρόνια από ένα μαθητή γεννήκανε 5 οι μαθητές και 3 νεογέννητα. Σύνολο από ένα παιδί έχουμε σήμερα 9 παιδάκια. 8 παιδάκια. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό ήταν η πρώτη επιτυχία που κάναμε στην Ψέριμο. Συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία σας. Μέσω του ΙΧΑ έγινε αυτό, ήταν δωρεά του ΙΧΑ. Ναι, έγινε μέσα του ΙΧΑ, το οποίο ΙΧΑ είναι μια οργάνωση 501c3, δηλαδή non-profit organization, και είμαστε μακριά από κάθε πολιτική κίνηση και ο σκοπός του ΙΧΑ είναι να βοηθήσει την Ελλάδα. Το κάνουμε αυτό εδώ και 30 χρόνια και τα τελευταία 10 χρόνια έχουμε δώσει σε διάφορες βοήθεια γύρω στα 500.000 ευρώ. Μάλιστα. Σε διάφορα ζητήματα που αφορούν ακριτικά νησιά πάντα, σε όλη την Ελλάδα. Ναι και όχι. Έχουμε επιτροπές, διάφορες επιτροπές. Μάλιστα. Αυτή η επιτροπή είναι η Επιτροπή των Μικρών Ακριτικών Νησιών. Αλλά είχαμε φτάσει να έχουμε 30 διαφορετικές επιτροπές. Μάλιστα. Μια άλλη επιτροπή που παρήγε έργο ήταν το 2020. Έγινε μια προσπάθεια από την Τουρκία να στείλουν λάθρομετανάστες μέσω του Εύρου. Πήγαμε και βοηθήσαμε τους συνοριοφύλακες, τους αγοράσαμε θερμικές κάμερες, στολές
και τους δώσαμε μία βοήθεια γύρω στα 50.000 ευρώ. Και Μάλιστα. βοηθήσαμε κι εμείς κατά κάποιο τρόπο να ανασχετηθεί όλο αυτό το τσουνάμι από τους λαθρομετανάστες που ερχόντουσαν στην Ελλάδα. Μάλιστα. Έχουμε και μια άλλη επιτροπή η οποία διδάσκει την ελληνική γλώσσα δωρεάν. Όποιος θέλει να μπει μέσα σε το πρόγραμμα είναι ευπρόσδεκτος, μπορεί να μας στείλει ένα email. Το email μας είναι είχα-χελάς με 2 λάμδα @gmail.com. Παρόμοιες επιτροπές έχουμε κι άλλες. Μάλιστα. Έχουμε μια επιτροπή... Ναι. Δεν κατάλαβα. Ναι, για να σας κάνω μια ερώτηση μετά. Ναι, μια άλλη επιτροπή είναι η Επιτροπή των Διαλέξεων. Κάθε Πέμπτη και 8 η ώρα το βράδυ κάνουμε μία διάλεξη. Τα θέματα των διαλέξεων είναι διάφορα. Άλλα είναι ιστορικά, άλλα είναι για τη διεθνή κοινότητα και θα χαρούμε πάρα πολύ από το σύλλογό σας αν έρθει κάποιος ή εσείς να μας κάνετε μία ομιλία τον Νοέμβριο. Όλες οι Πέμπτες του Νοεμβρίου είναι ελεύθερες προς το παρόν. Μάλιστα. Και είναι κάθε βράδυ 8 η ώρα Ελλάδος, λέτε, και το link που μπορεί να το βρει κάποιος που ενδιαφέρεται να παρακολουθήσει αυτές τις online διαλέξεις? Οι διαλέξεις στέλνουμε αυτό το σύνδεσμο, ένα σύνδεσμο έξω στους ακροατές, τον πατάνε το σύνδεσμο και μπαίνουν μέσα στο Zoom. Άρα μπορούν να σας στείλουν ένα email στο είχα-χελάς@gmail.com και εκεί να ζητήσουν να λάβουν αυτό το σύνδεσμο, λέτε. Ακριβώς. Όποιος μας στείλει ένα μήνυμα σε αυτό το email, θα τους δώσουμε περισσότερες λεπτομέρειες. Μάλιστα. Κύριε Ρίγο, να πάω λίγο στην κυρία Γκατζούλη να μας πει τι έγινε φέτος με το Smart Islands, τι έγινε φέτος πριν από μερικές μέρες στο Καστελόριζο. Φυσικά. Μου επιτρέπετε, εκεί έγινε και η εκλογή της ως νέας Προέδρου. Παραδώσατε τη σκητάλη μετά από 30 χρόνια. Εσείς ιδρύσατε το είχα, από ό,τι μου είπατε λίγο νωρίτερα εκτός αέρα. Και παραδώσατε τη σκητάλη τώρα στην κυρία Γκατζούλη. Κυρία Γκατζούλη, πείτε μας τι έγινε φέτος στο Καστελόριζο. Είναι η δεύτερη χρονιά που γίνεται το διεθνές συνέδριο αυτό που λέγεται Smart Islands και σε τι βοηθάει αυτό τα ακριτικά νησιά? Γεια σας και από μένα και καλησπέρα στο αγαπητό κοινό σας, κυρία Αργυροπούλου. Δεν εκλέχτηκα εκεί ως η διαδεχόμενη του κυρίου Ρίγου, αλλά είχα εκλεγεί πριν από περίπου 6 μήνες. Οπότε ήμουνα εγώ η πρόεδρος, αλλά ο κύριος Ρίγος είναι πάντοτε επίτιμος πρόεδρος και πάντοτε ζητούμε τη συμβουλή του. Και τι έγινε λοιπόν φέτος στο Καστελόριζο, πήγατε? Στο Καστελόριζο πήγαμε, ύστερα από το επιτυχημένο συνέδριο που κάναμε, το πρώτο παγκόσμιο συνέδριο που κάναμε στην Ψέριμο, και αυτό του Καστελορίζου ήταν ένα πρωτόγνωρο, άκρως επιτυχημένο γεγονός, μέσα από το οποίο αναδείχτηκε η ενότητα του απανταχού ελληνισμού. Και φυσικά και η τεράστια ανησυχία του για την κρίση των ακριτικών νησιών μας, όπως ξέρετε. Ναι. Ήρθαν δηλαδή και ομογενείς από το εξωτερικό για να παρακολουθήσουν το συνέδριο 20 και 21 Σεπτεμβρίου στο Καστελόριζο. Και βέβαια, ναι. Ήρθαν από όλο τον κόσμο, λοιπόν. Πόσα άτομα ήταν εκεί? Ήμασταν περίπου καμιά 100 άτομα, πρέπει να ήμασταν. 100 άτομα, μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Και εκεί λοιπόν λέτε ότι εκφράσατε την ανησυχία σας για την κατάσταση και την εγκατάλειψη που επικρατεί στα ακριτικά νησιά. Έτσι ακριβώς. Και την κόπωση του λαού. Είδαμε την κόπωση του λαού και φυσικά τη συρρίκνωση και τη φυγή από τις εστίες, ιδιαίτερα από τα ακριτικά νησιά, τα οποία αυτή τη στιγμή είναι πολύ, πολύ ευάλωτα. Και εκεί επικεντρώνουμε την προσπάθειά μας στα μικρά ακριτικά νησιά. Κάνουμε αυτή την προσπάθεια σε νησιά που έχουν ολιγάριθμο
πληθυσμό για να μπορέσουμε να τα βοηθήσουμε. Γιατί όπως ξέρετε αυτά τα νησιά τα επιβουλεύονται κάποιοι από απέναντι. Ειδικά το Καστελόριζο είναι στο στόμα του λύκου, κυρία Κατζούλη. Βρίσκεται πολύ, είναι το ακρότερο σημείο της Ελλάδος, το Είναι σύνορο. η Εσχατιά, αλλά Ακριβώς. όπως είπες, είναι η πρωτιά της Ελλάδος. Γιατί από εκεί Ναι, και μπορούμε να πούμε πώς και είναι από εκεί αρχίζει. ακριβώς και είναι το πολύ σημαντική η παρουσία του στο χάρτη για την Ελλάδα, διότι ενώνει την Κυπριακή και την Ελληνική ΑΟΣ αυτό το νησί. Αν δεν υπήρχε το Καστελόριζο, η Τουρκία θα μας είχε κόψει στη μέση την ΑΟΣ. Έτσι, Όσο μπορούμε να πούμε ότι η Ελλάδα διεκδικεί τέλος πάντων τα θαλάσσια σύνορά της. ναι, ναι. Στο γίνεται μια νέα προσπάθεια συναγερμού και αυτό έγινε Συνε- με αυτό το ναι. συνέδριο, το Να οποίο πούμε ότι ήταν συνδιοργανώθηκε και τρίπτυχο. με τους Ήταν Δήμους Βάρη, ήταν- Βούλας και Αγμένης. Έτσι δεν είναι? Ορίστε. Συγγνώμη, η επικοινωνία μας είναι λίγο, καθυστερεί λίγο η ανταλλαγή στις συνομιλίες μας. Λέω ότι συνδιοργανώθηκε με τους Δήμους Βάρης, Βούλας και Βουλιαγμένης το Ναι, συνέδριο και αυτό. με το Δήμο Κηφισιάς. Αλλά ήταν τρίπτυχο. Μάλιστα, υπό την αιγύδα της ΚΕΔΕ. Υπήρχε η αυτοδιοίκηση, Μμμ. υπήρξε υπήρξαν οι κάτοικοι του Καστελορίζου και η πανεπιστημιακή κοινότητα. Είχαμε Μάλιστα. αρκετούς επιστήμονες, οι δήμονες, που πρόσφεραν τη βοήθειά τους. Πώς μπορεί δηλαδή να καλυτερέψει η ζωή των κατοίκων και τι πρέπει να κάνουμε για να κρατηθεί εκεί Πώς μπορούμε λοιπόν να ο βοηθήσουμε? Μπορούμε να πληθυσμός βοηθήσουμε και να εμείς? ξαναγυρίσουν. Ναι. Φανταστείτε πως στην Αυστραλία υπάρχει κοινότητα από το Καστελόριζο που αριθμούν περίπου τους 25.000 κατοίκους που έφυγαν και Wow. απόγονοι Μμμ. των Καστελοριζιατών. 25.000 κάτοικοι βρίσκονται από του Καστελόριζου βρίσκονται στην Αυστραλία. Αυστραλία, ναι, ναι. Ναι. Και το Καστελόριζο αυτή τη στιγμή θα είναι ζήτημα αν έχει 200 κατοίκους. Είναι πολύ Κοιτάξτε, μικρή. υπάρχει πληθυσμός, υπάρχουν γηγενείς, αλλά μην ξεχνάμε πως υπάρχουν και αρκετές άλλες οντότητες που προφυλάσσουν τα νησιά μας, έτσι. Μάλιστα. Πήγαμε και Μάλιστα. Και στο το νησί, συμπέρασμα από αυτό το... Ναι, συγγνώμη, ολοκληρώστε. ναι, επισκεφθήκαμε και το νησάκι της Κυράς της Ρο, έτσι. Μμμ. Και ήταν πολύ συναισθηματική ε, Μάλιστα. αυτή η εκδρομή. Μάλιστα. Το συμπέρασμα από αυτό το συνέδριο τώρα, κυρία Γκατζούλη, ποιο είναι? Τι μπορούμε να κάνουμε, να βοηθήσουμε? Όπως είπαμε, υπάρχουν μελέτες οι οποίες θα αναδειχθούν αργότερα Μμμ. και υπήρξε και μια επιτροπή, μάλλον κάποιοι πανεπιστημιακοί διοργάνωσαν μια τοπική εκδήλωση Μμμ. που μας μίλησε μια καθηγήτρια από το Γυμνάσιο Λύκειο. Και Μάλιστα. αυτή μας έθεσε το εξής πρόβλημα, δηλαδή που προβληματίζονται οι ίδιοι οι μαθητές της Μμμ. Μμμ. από το Γυμνάσιο Λύκειο. Όλοι τους στο νησί ασχολούνται με τον τουρισμό. Άλλα παιδιά, άλλοι μαθητές δεν θέλουν να ασχοληθούν με τον τουρισμό. Τι κάνουμε για Μάλιστα. αυτό το θέμα? Πώς μπορούμε Μάλιστα. να φέρουμε και άλλες επιχειρήσεις, να πούμε, να επιδοθούν σε Ναι. επιχειρήσεις? Τι πρέπει να κάνουμε? Μάλιστα. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχετε να συμπληρώσετε κάτι άλλο, κλείνοντας την συνομιλία μας. Κοιτάξτε, θέσαμε και τα εθνικά μας θέματα και φυσικά το θέμα πως η ομογένεια πάντοτε βοηθάει, Ναι. ιδιαίτερα στις κρίσεις. Ναι.
Πρώτα-πρώτα Μάλιστα. έχουμε οντότητες όπως η ΑΧΕΠΑ. Και τι δεν έκανε η ΑΧΕΠΑ για να βοηθήσει την Ελλάδα. Πρώτα-πρώτα έχουμε το νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ. Μάλιστα. Άλλες οντότητες όπως η Παμακεδονική βοήθησε στην ανέγερση του νοσοκομείου στα Γρεβενά. Επίσης είμαστε αυτοί που δωρήσαμε το πρώτο όχημα για ιατρική περίθαλψη, για να πηγαίνει στα χωριά της Δυτικής εδώ Μακεδονίας, στο Τσοτήλι. Μάλιστα. Κοζάνης. Και κάθε τοπικός σύλλογος, ο οποίος έχει δημιουργηθεί στην Αμερική, πάντα βοηθάει το χωριό του, την πόλη του, με κάθε μέσον. Δηλαδή, έχουμε στήσει εκκλησίες, έχουμε καλυτρέψει δρόμους, έχουμε χτίσει βρύσες. Πάντοτε η ομογένεια ήταν στο πλευρό της πατρίδας. Και αυτό πρέπει να συνεχίσει. Και αυτό πρέπει να συνεχίσει. Αυτό που εγώ είδα εκεί στο Καστελόριζο είναι το γεγονός πως υπήρχε ομόνοια. Υπήρχε συνεργασία. Και αυτό πολύ ωραία. Αυτό είναι ευχάριστο να το ακούμε. Κύριε Ρίγο, δεν ξέρω αν έχει κάτι άλλο να συμπληρώσετε κλείνοντας. Ναι, έχω και κάτι άλλο να προσθέσω. Όπως βλέπετε από πίσω μου είναι μία γέφυρα. Τη γέφυρα την έβαλα επίτηδες ως συμβολισμό. Δηλαδή, ο κύριος σκοπός του ΙΧΑ είναι να βοηθήσουμε την Ελλάδα. Αλλά έχουμε και ένα δεύτερο σκοπό. Ο δεύτερος είναι να χτίσουμε γέφυρες σε όλο τον κόσμο για να ενωθούν οι Έλληνες. Μέχρι τώρα το έχουμε κατορθώσει κατά κάποιο τρόπο με τα πρόσωπα. Έχουμε μέλη στην Αμερική, στην Αυστραλία, στην Ευρώπη, στην Αγγλία, σε όλο τον κόσμο. Τώρα θέλουμε να πάμε στο βήμα δεύτερο και να ενώσουμε, να κάνουμε μία επιτροπή η οποία θα είναι ημιαυτόματη κατά κάποιο τρόπο, να κάνουμε μία επιτροπή και να ενώσουμε συλλόγους. Να έρθουν οι σύλλογοι, να κάνουμε μία ομάδα, να εκλέξουν τον δικό τους πρόεδρο, το δικό τους ταμεία και να προσπαθήσουν όλοι μαζί να βοηθήσουν την Ελλάδα. Να ενώσουμε συλλόγους από όλο τον κόσμο, λέτε κύριε Ρίγο, και σε ομοσπονδίες και σωματεία. Και αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα, την οποία θα προωθήσουμε το επόμενο διάστημα. Θα είμαστε σε επαφή για να την προωθήσουμε και να την ολοκληρώσουμε. Θα είναι μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια να μπορέσουμε να συνενωθούμε όλα τα ελληνικά σωματεία σε όλο τον κόσμο και να μπορούμε να συνεννοηθούμε και να έχουμε μια άμεση επικοινωνία μεταξύ μας. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και τους δύο για την παρουσία σας απόψε εδώ στην εκπομπή μας. Ξέρω ότι είναι αρκετά αργά στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε που μας περιμένατε και ξενυχτήσατε λιγάκι σήμερα εδώ. Καλή επιτυχία, καλή συνέχεια στο International Hellenic Association. Συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία σας πάλι για το δεύτερο συνέδριο Smart Islands που φέτος πραγματοποιήθηκε στο ακριτικό Καστελόριζο. Και η Πανελλήνια Ομοσπονδία Φλόριδας θα είναι στο πλευρό σας για οτιδήποτε μας χρειαστείτε. Σας ευχαριστούμε θερμά και εσάς κυρία Γκατζούλη και εσάς κύριε Ρίγο. Καλό σας βράδυ. Πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Και εμείς ευχαριστούμε και σας προσκαλούμε στο τρίτο παγκόσμιο συνέδριο, το οποίο θα γίνει σε ένα μικρό νησάκι, αλλά ακόμα δεν ξέρουμε ποιο θα είναι. Ωραία. Καληνύχτα. Καλή επιτυχία. Θα τα ξαναπούμε πάλι. Ευχαριστούμε θερμά. Let's go to our next guest. Do we have our next guest ready? No? Yes? Εμένα μιλήσατε. Όχι, πρέπει να φύγουμε εμείς. Φύγανε. Ναι. Λοιπόν, πώς το είδες, πώς πήγε? Εντάξει ήτανε. It's still recording, but δεν πειράζει. Εμείς το έχουμε, πρέπει να σταματήσω το recording. Αλλά πρέπει να κλείσουμε. Θα σε πάρω πάλι. Okay.